ποτέ το βράδυ. Μαρτινάδες θα σου πω. Εκεί ένας τίτλος που προβληματίζει. Η Ελένη Περινού στέλνει ουσιαστικά μηνύματα μέσα από το νέο της βιβλίο. Η ιστορία διαδραματίζεται στη Σιτία και πρωταγωνιστές είναι ο Άρης και η θεραπευόμενη του Ιάννα. Ανάμεσά τους γεννιέται ένας έρωτας με δεν και πρέπει. Η συγγραφέας μέσα από το μυθιστόρημα επιχειρεί να ακυρώσει τα ταμπού που υπάρχουν γύρω από την ψυχοθεραπεία. Με πολλή ψυχολογία, φιλοσοφία, το νόημα της ζωής. Ο Άρης είναι ψυχίατρος, ψυχοθεραπευτής, αλλά ερωτεύεται μία ασθενή του. Και μέσα σε αυτό υπάρχουν επίσης κάποιες συνεδρίες που βασίζονται σε αληθινά περιστατικά. Θέλω να ακυρώσω με έναν τρόπο αυτό το ταμπού της ψυχοθεραπείας, ότι η ψυχοθεραπεία είναι κάτι πολύ βαρύ και πρέπει να είναι κάποιος πολύ σοβαρά για να επισκεφτεί ψυχίατρο ή ψυχολόγο. Η ψυχοθεραπεία είναι κάτι σαν αυτογνωσία. Βοηθάει πάρα πολύ και ωφελεί. Μέσα από τα παράξενα παιχνίδια της μοίρας, οι ήρωες χαράζουν την πορεία της ψυχής, ζητώντας της να ανταποκριθεί, να επιλέξει η ίδια ποιον δρόμο θα ακολουθήσει μέχρι να ανακαλύψει τη δική της αλήθεια. Αυτό που θέλω να μοιραστώ, ότι αυτό που έχουμε καταγράψει ως παιδιά, στο μυαλό μας, στην καρδιά μας, μας σωθεί, μας κατευθύνει στη ζωή. Και πολλές φορές είναι δυσβάστακτο. Έρχονται γεγονότα στη ζωή μας που εμείς δεν μπορούμε να τα αντιμετωπίσουμε εξαιτίας αυτών των καταγραφών μας. Πρόκειται για το τρίτο συγγραφικό παιδί της Ελένης Περινού. Το μυθιστόρημα θα παρουσιαστεί την 5η-15η Νοεμβρίου στο Ηράκλειο, στο Πολύκεντρο Νεολαίας.